Η ΑΕΚ και ο Ολυμπιακός ξεκινούσαν αυτό το ντέρμπι από πολύ διαφορετικό σημείο εκκίνησης. Για την ΑΕΚ ήταν μεγάλη η ανάγκη να επιστρέψει στις νίκες και ήταν εξίσου μεγάλη η ανάγκη να κάνει μια νίκη επί του Ολυμπιακού και να δείξει στον εαυτό της, ο προπονητής δηλαδή να δει μέσα στο παιχνίδι, ότι βρίσκει ένα πλάνο που μπορεί να λειτουργεί πιο αποτελεσματικά απέναντι στον Ολυμπιακό του Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ. Άρα αυτό είναι και το μεγαλύτερο επιμέρους όφελος για τον Αργεντίνο προπονητή. Ότι βρήκε έναν τρόπο για να μπορεί να παίζει, να βοηθάει την ομάδα του να παίξει καλύτερα, να αποδώσει καλύτερα και κυρίως πιο αποτελεσματικά απέναντι στον Ολυμπιακό. Βέβαια, ο Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ ήταν φανερό ότι νοιαζόταν περισσότερο για την συντήρηση της ομάδας του και όχι για να παίξει σε full ένταση και να προσπαθήσει με αυτόν τον τρόπο, με κάθε κόστος σε σχέση με τις εντάσεις, να φτάσει σε ακόμη μια νίκη επί της ΑΕΚ μετά από το 6-0 του πρώτου παιχνιδιού. Ανάμεσα στους δύο, η ομάδα που είχε περισσότερα να χάσει και άρα είχε μεγαλύτερο ένστικτο να επιβιώσει και να καταφέρει να πετύχει το μίνιμουμ των στόχων της, αυτό που της έχει απομείνει δηλαδή, να προστατέψει τη δεύτερη θέση στο πρωτάθλημα, ήταν η ΑΕΚ. Και αυτό το στοιχείο έκανε τη διαφορά, ήταν ορατό στην ένταση, στην αγωνιστική συμπεριφορά της ΑΕΚ σε σύγκριση με την αγωνιστική συμπεριφορά του Ολυμπιακού. Ήταν το στοιχείο που αποφάσισε στην πραγματικότητα τον νικητή, έδωσε στην ΑΕΚ μια υπεροχή, της έδωσε και τον έλεγχο του παιχνιδιού και τη βοήθησε να φτάσει σε μια νίκη που την είχε πολύ ανάγκη και η οποία μπορεί στην πορεία να αποδειχθεί πολύτιμη στο ψυχολογικό κομμάτι. Αντίθετα για τον Ολυμπιακό, αυτό το μάτς ήταν σαν να μην έγινε. Με αυτοκόλλ του Ντάβιντ Κάρμο στο 37 και με εκτέλεση φάουλ του Πέτρου Μάνταλου στο 77, Πέτρος Μάνταλος που αναδεικνύεται και πολυτιμότερος της αναμέτρησης, ο Ολυμπιακός είναι αυτός που παίρνει την πρόκριση στον τελικό του κυπέλλου Ελλάδας Μπέτ.